Λεκλέρ πρόλαβε, πέρασε στον Πάλιτς, αυτός τον Μωράν, το σουτ διώχνει η εκδότα από τον Λουίσμο. Το χοροπέραν της κίνησης. Να δούμε όμως εδώ η πλάσα που γίνεται καν 65ο λεπτό. Δέστε με ποιο τρόπο κατεβάζει την μπάλα και κάνει άμεσα την πλάσα, στέλνοντας την μπάλα πραγματικά μεγάλος τερματοφύλακας. Εδώ το σουτ που γίνεται, Πάβελ. Ξανά ο Πάλιτς.
πάρα πολύ καλή ΑΕΚ του πρώτου ημιχρόνου. Ενώ η ΑΕΚ επιτίθεται με τον Πάλιτς έξω από την περιοχή να περνάει, για να δούμε, περνάει τώρα στον... Πάλιτς πέρασε από 3 παίκτες της Ομόνιας και περνάει την πάσα όπως ο Μωράρη ήταν εκτελέσει από το πλάγιο. Πάλιτς, Γκαρσία, Πάλιτς για τον Λαπιτάδο που κέρδισε την μπάλα. Άνοιξε για τον... Με τον Πάλιτς. Πάλιτς καταφέρνει και περνά. Το σουτ που βγαίνει σουτ. Και βγαίνει μπροστά με τον κούλι τον Παύλου Ιάκος. Πάρει 1-0 Ολυμπιακός της Ένωσης Νέος. Και τώρα μόλις στον πάγκο της ΑΕΚ έχει καθώς κεντρικός αμυντικός μαζί με τους Σάντα Μαρία και Μπρούνο Φερνάντες και... Πάλιτς. Ερχόμενος στην προηγούμενη φάση είναι από αυτές που να το ομολογήσουμε όλοι μας, δεν είναι από τις φάσεις που μια δύσκολη περιοχή με ποιότητα.
Έδωσε λύση, προκρούοντας με το κεφάλι μπροστά από τον Νέκρη. Πάλιτς. Θα πάει καλύτερα με την αγωνιστή του. Χτύπα και μείνε. Πιθανό για να κερδίσει την μπάλα στην απόκρουση, αλλά βγαίνει ο Γκαρσία μπροστά, η ευκαιρία που δημιουργείται. Δοκίμασε να κάνει σου, δεν τα κατάφερε. Η άμυνα της Αλκής. Προσπάθησε ο Κόντε, πιέζεται εκεί ο Άσπας, χάνει από την παρέμβαση τα Σίλβα, χαμηλή παλιά.